αιώνας των αιώνων. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φθόγκος σου ως δεξαμένη των λόγων σου. Διού Θεοπρεπώς εντογμάτισας τη φύση των όντων ετράνωσας, α των ανθρώπων ήθηκατε κόσμησας, βασίλειον ιεράτευμα πατερών Υιε Χριστόν των Θεών, οικέτευε δωρήσας τίμη το μεγαέλεος. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαέλεος σου, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον, έτι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, έτι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρνάβα και πάση της εν Χριστώ ημών αδελφότητος, έτι δεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των νέων ενή αυτών της Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων, έτι δεόμεθα υπέρ του εμπορικού συλλόγου Ερεοκάστρου του απεκδεχομένου, το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος, ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να απέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την ύν και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη βία εξουσία θέμενος και την ζωή ημών εις χείρα σου διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένου σου, εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη επί τη εισόδου ημών εις τον αιών εν εαυτό της Χριστότητός σου και ευλόγησον των άρτων τούτων των προσφερόμενων εις δόξαν σε και τιμή του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου και Σαρίας της Καπαδοκίας. Επίβλεψον μεγαλόδωρη εξ ουρανού, Αγίου σου και κατάπεμψον εφημάς τους τα δώρα ταύτα ευτερπίσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα ουρανίους δωρεά σου, ότι επισύλπηκαμεν το ζώδι Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθή στην ζωή ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των θείων σου εντολών, ότι ούτε πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Πρεσβείες της Παναχράντης σου Μητρός του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και Πάντων των Αγίων. Δόξας Χριστέ ο Θεός η ελπίς ημών δόξαση, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών της πρεσβείας της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων ενδόξων και πανηθήμων Αποστόλων, του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Καπαδοκίας του Ουρανοφάντορος του Μεγάλου και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατερών ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Να ευχηθώ σε όλους μια καλή και δημιουργική χρονιά με υγεία και καλές δουλειές στις επιχειρήσεις σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, να πούμε τα καλωσορίσματα εδώ πέρα. Έχουμε πάρα πολλούς εκλεκτούς καλεσμένους. Εκτός από τα σημαντικότερα πρόσωπα που είστε εσείς οι καταστηματάρχες του Ερεοκάστρου, έχουμε μαζί μας τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Βαρτζόπουλο. Καλώς ήρθατε, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Θα έχω λίγο ανακατεμένα, τώρα θα τα πάω λίγο όσο μπορώ με τη σειρά. Έχουμε από εκπροσώπους του Δήμου, έχουμε τον Αντιδήμαρχο κύριο Καρασαβίδη Δημήτρη, έχουμε την Αντιδήμαρχο κυρία Χριστίνα Ζάφρα, την Αντιδήμαρχο κυρία Σοφία Δημητριάδου, έχουμε τον Αντιπεριφερειάρχη μας, τον κύριο Κωνσταντίνο Γιουτίκα, την αγάπη μας, ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Έχουμε τον κύριο Ευάγγελο Καταρτζή, έχουμε την κυρία Μισολεπτάκη, την κυρία Χριστίνα Αλήρη, έχουμε τον κύριο Ηρακλή Τσακαλίδη μαζί μας, έχουμε τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας, της Νέας Δημοκρατίας Ερεοκάστρου, τον κύριο Μακρογιάννη Κώστα. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Επίσης είναι ο πρόεδρος του... Να την ξαναπώ. Την ξανά, την κυρία Σοφία Δημητριάδου. Έχουμε τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τον κύριο Άγγελο Πανούση. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Έχουμε φορείς και συλλόγους. Έχουμε την κυρία Ραφαηλίδου Άννα από το Σύλλογο Γυναικών Αρίστη. Έχουμε την πρόεδρο της Ένωσης των Δίων Ερεοκάστρου, την κυρία Χρυσούλα Ναουρού και
εκπρόσωπο από τον Ερωτόκριτο. Και θα ξαναπώ ότι έχουμε συμπαθητικότερους ανθρώπους εσάς, τους καταστηματάρχες. Πώς? Α, φυσικά, συγγνώμη. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Κρεόπουλο Θεοτόκη, Γενικό Γραμματέα του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκη. Κύριε Θεοτόκη, με έχετε πλάτη, δεν σας έβλεπα. Και εκπρόσωπο του ΑΤΑΦ Ρεοκάστρου, την Υπαστηνόμο, θα το βρω αμέσως, Τσιμούρη Οφθημία. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ. Πρόεδρε, τις ευχές σας, 2 λόγια για την αγορά μας και 2 λόγια για τη νέα χρονιά. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστούμε που μας τιμήσατε και φέτος με την παρουσία σας. Ευχές. Ό,τι καλύτερο για το 2024 για τις οικογένειάς σας, υγεία και μετά για τα καταστήματά μας. Το πιο βασικό που μας ενδιαφέρει όλους μας. Θέλουμε τη Δημοτική Αρχή και την Πολιτική Αρχή όλοι να είναι δίπλα μας, να μας βοηθάνε σε όλα τα προβλήματα να τα λύνουμε, για ένα καλύτερο αύριο και για ένα ρόλο που μας αξίζει. Και αισιοδοξούμε το 2024 να είναι η αρχή του μεγάλου έργου που τόσο πολύ περιμένουμε, το Open Mall. Σας ευχαριστούμε όλους που ήρθατε. Έχουμε ευχές από τον Δήμαρχο Ρεοκάστρου, κύριο Παντελή Σακύρη. Δυστυχώς ένα πρόβλημα υγείας δεν το επέτρεψε να είναι μαζί μας. Παρ' όλα αυτά, κύριε Καρασαβίδη, θα έρθετε να μας δώσετε ευχές και υποσχέσεις. Αρχίσουμε να ζητάμε τώρα, περιμένετε. Καλή χρονιά σε όλους, υγεία. Καλές δουλειές να έχουμε. Εσείς, Υπουργέ, όσο μπορείτε να βοηθάτε, τα καταστήματα δεν διανύουν και την καλύτερη περίοδο. Λίγο μαλακά τα μέτρα, γιατί πολύ αυστηρά τα βλέπουμε ότι έρχονται. Και πού είμαι ακόμα. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, να ξεκινήσω από αυτό που τελείωσε ο Πρόεδρος, σε σχέση με το Open Mall, και να σας πω τις εξελίξεις, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό το έργο. Τα δικαστήρια, ξέρετε, τελειώσανε τον Ιούνιο, τα αποτελέσματα βγήκανε τώρα, υπάρχει ανάδοχος. Εντός του επόμενου μήνα πρέπει να γίνει σύμβαση και να ξεκινήσει αυτό το πολύπαθο τελικά έργο. Ευελπιστούμε όλοι σε ένα μήνα να ξεκινήσει και σε 10-12 μήνες να έχει ολοκληρωθεί. Αυτά είναι τα ευχάριστα νέα. Ας ελπίσουμε να μην υπάρχει κάποια άλλη δικαστική διαμάχη η οποία θα μας καθυστερήσει επιπλέον, γιατί δυστυχώς υπάρχουν και ακόμα ένδικα μέσα τα οποία μπορεί κάποιοι να προσφύγουν. Ευελπιστούμε όμως να μην προσφύγουν και αυτά που έχουν έως μέχρι τώρα γίνει να είναι και τα ολοκληρωτικά. Σας ευχαριστώ πολύ, καλές δουλειές και καλή χρονιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την είσαστε. Κύριε Βαρδόπουλε, θέλουμε και τις δικές σας ευχές. Αντιδήμαρχε, να μην πω σε εκκλησιακά ζητήματα, αυτά μπορούμε να τα πούμε και καθημερινά. Εγώ θέλω να πω μόνο το εξής, κοιτάξτε. Μία από τις μεγαλύτερες σοφίες που μεταφέρει από γενιά σε γενιά ο ελληνικός λαός είναι η ρίση καλομελέτα και. Λοιπόν, σας λέγω ότι κάθε καινούργια χρονιά είναι μια ευκαιρία να ελπίσουμε για κάτι καλύτερο. Και όταν ελπίζουμε για κάτι καλύτερο, το καλύτερο έρχεται. Σπανίως η ανθρωπότητα πάει προς τα πίσω. Και αν πάει προς τα πίσω, πάει για πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Άρα λοιπόν, αναγκαστικά τα πράγματα θα πάνε καλύτερα, γιατί συνεχώς γινόμαστε καλύτεροι. Βεβαίως υπάρχουν δυσκολίες. Βεβαίως υπάρχουν δυσκολίες και στην αγορά υπάρχουν μεγάλες δυσκολίες. Και η φορολογία είναι ιδίως για τους μικρομεσαίους δυσβάσταχτη. Και οι συνθήκες αναπτύξεως μιας επιχειρήσεως σήμερα, λόγω και του τραπεζικού τομέως, της πλαγίας δηλαδή του τραπεζικού τομέως, είναι πάρα πολύ δύσκολη. Αυξάνουν οι μισθοί, μειώνονται οι καταναλώσεις, επειδή οι μισθοί μας σε σχέση με την Ευρώπη, το διαθέσιμο εισόδημα είναι πολύ μικρό. Βεβαίως και μας λείπει ένα κοινωνικό κράτος αντάξιο μιας κεντρικής ευρωπαϊκής χώρας, αλλά είμαστε καλύτερα από την πέρυσι. Είμαστε πολύ καλύτερα από την περασμένη δεκαετία και βλέποντας αυτή τη διαφορά δικαιούμεθα να είμαστε και γεμάτη ελπίδα για τον χρόνο που έρχεται. Να είστε καλά και πάνω απ' όλα υγεία. Κύριε Γιουτίντα, λίγο τις ευχές σας από την περιφέρεια που είστε πάντα κοντά μας και μαζί μας. Καλημέρα για από μένα. Κύριε Πρόεδρε, καταρχήν ευχαριστώ πάρα πολύ.
πολύ για την πρόσκληση, κύριε Υπουργέ, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε εκπρόσωπε του Επιμελητηρίου, φίλες και φίλοι. Να ευχηθώ σε όλους σας, καταρχήν, καλή χρονιά, με υγεία, με ευημερία σε εσάς και τις οικογένειές σας. Ήταν πραγματικά μια δύσκολη χρονιά το 2023. Παρ' όλα αυτά, και με τη δική σας συμβολή, η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας κατέγραψε τελικά αριθμούς ανάπτυξης υψηλότερους από τον μέσο όρο των υπόλοιπων περιφερειών και της Ελλάδας. Το 2024 ξεκινάει με αρκετές αβεβαιότητες, καθώς το εξωτερικό περιβάλλον δεν μας ευνοεί. Παρ' όλα αυτά, είμαστε σε μια κρίσιμη καμπή. Έχουμε την τύχη την επόμενη πενταετία να έχουμε στα χέρια μας πάρα πολλά χρηματοδοτικά εργαλεία. Όχι μόνο από την κεντρική κυβέρνηση, όπως είναι το Ταμείο Ανάκαμψης του Αδόνης Τρίτσης, αλλά και ένα γενναίο ΕΣΠΑ ύψους 1,5 δισεκατομμυρίου ευρώ, το οποίο θα μας επιτρέψει τα επόμενα χρόνια, εγώ πενταετία με 7ετία, σε απόλυτη συνεργασία, η Περιφέρεια με τους Δήμους και την κεντρική κυβέρνηση και φυσικά με τις επιχειρήσεις, να υλοποιήσουμε και να ολοκληρώσουμε εκείνες τις υποδομές οι οποίες είναι απαραίτητες, αλλά ταυτόχρονα και ειδικά για τη Θεσσαλονίκη, στην οποία θα τρέξουν πάρα πολλά και μεγάλα δημόσια έργα. Η ανάπτυξη ελπίζουμε να είναι μεγαλύτερη από το 2023. Αυτό φυσικά θα δημιουργήσει και νέες θέσεις εργασίας και νέο εισόδημα, το οποίο φυσικά δεν έχει αντίκτυπο και για την αγορά και στη Θεσσαλονίκη, άρα και το Ρεοκάστρο. Κλείνοντας, θα συγχαρώ τον Εμπορικό Σύλλογο, γιατί όλα αυτά τα χρόνια οι δράσεις οι οποίες υλοποιεί είναι ιδιαίτερα εξωστρεφείς και ενισχύουν την τοπική αγορά, που είναι φυσικά το ζητούμενο. Καλή επιτυχία σε όλους, με υγεία και καλή χρονιά. Και οι δράσεις του Εμπορικού Συλλόγου Ρεοκάστρου πάντα βρίσκονται υπό την αιγίδα του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Κύριε Θεοτόκη, σας παρακαλώ λίγο κι εσείς. Αγαπητέ Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, καλή χρονιά. Ο Πρόεδρος ο Μιχάλης Ζορβίδης, λόγω ενός προσωπικού προβλήματος, δεν μπορεί να είναι εδώ και μου ζήτησε να τον εκπροσωπήσω σήμερα. Πρόεδρε, εγώ είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος. Για ποιο λόγο? Γιατί καταρχήν ο χώρος φάνηκε φέτος ότι είναι μικρός. Έτσι. Κατά δεύτερο λόγο, γιατί σήμερα εδώ πέρα κοντά μας έχουμε όλους αυτούς που επηρεάζουν τα δικά μας καταστήματα και τις δικές μας επιχειρήσεις. Πριν από μια εβδομάδα είχα πει κάτι άλλο διαφορετικό σε έναν άλλον εμπορικό σύλλογο που εκεί δεν ήταν κανένας. Και τους είπα, δεν κόβατε ρε παιδιά τη Βασιλόπιτα πριν τις εθνικές εκλογές ή πριν από τις αυτοδιοικητικές εκλογές να έχετε κι άλλους 50 εδώ πέρα μέσα υποψηφίους. Σήμερα εδώ πέρα βλέπουμε και την περιφέρεια τον κύριο Γιουτίκα και από την Δημοτική Αρχή με επικεφαλής εδώ τον αγαπητό συνάδελφο, γιατί είναι επαγγελματίας, ο κ. Καρασαβίδης, αλλά και την κεντρική κυβέρνηση. Και ξέρετε κάτι, τα προβλήματα δικά μας δεν έχουν να κάνουν με την κυβέρνηση. Τώρα η φορολογία, αυτά κτλ. Είναι θέματα τα οποία μας απασχολούν, αλλά δεν μας επηρεάζουν πάρα πολύ. Αυτό που μας επηρεάζει πάρα πολύ είναι η σχέση που υπάρχει με την τοπική αυτοδιοίκηση του Δήμου μας, που εδώ, επειδή προέρχονται και από τον επαγγελματικό χώρο, είναι φιλική και εγώ περιμένω στη δεύτερη τετραετία, πενταετία, να είναι ακόμα περισσότερο φιλική. Έχουμε την περιφέρεια, που όπως μίλησε ο Κώστας, ο κ. Βιουτίκας, τα χρηματοδοτικά εργαλεία είναι πάρα πολλά. Άρα τα δικά μας προβλήματα, γιατί εμείς είμαστε μικροί επαγγελματίες, θα τα λύσουμε τοπικά. Και από εδώ θα φανεί η διαφορά, όπως επίσης και το αν θα υπάρξει ανάπτυξη, γιατί εδώ οι επαγγελματίες στο Ρεοκάστρο τι θέλουμε, να έχουμε ανάπτυξη στην τοπική μας αγορά. Δεν μας ενδιαφέρει. Δεν μας ενδιαφέρει τι γίνεται παρακάτω. Θέλουμε εδώ η δική μας αγορά να έχει μια τοπική ανάπτυξη. Αυτή η τοπική ανάπτυξη θα έρθει με συνέργειες. Οι άνθρωποι εδώ στον Εμπορικό Σύλλογο, που είναι φίλοι μου και συνειδητοπόροι πολλά χρόνια μαζί και στην Ομοσπονδία, συμμετέχουν, είναι δυναμικοί, συμμετέχουν στην Εθνική Συνομοσπονδία Ελληνικού Εμπορίου. Επανακλέκτηκαν, αυτό κάτι σημαίνει για μας, όπως και για σας. Άρα η διάθεση υπάρχει. Πρέπει πλέον όμως να πάμε να αναλύσουμε τα πραγματικά προβλήματα. Εγώ πιστεύω ότι οι τοπικές αγορές, δεν πειράζει, ότι οι τοπικές αγορές σήμερα έχουν την ευκαιρία τους. Και αυτό το πρόβλημα που υπάρχει με το flyover που το ακούμε συνέχεια, ίσως για κάποιες αγορές περιφερειακές γίνει ευκαιρία. Όπως ευκαιρία έγινε την περίοδο του κορονοϊού, που μαζευτήκαμε πάλι όλοι στις τοπικές μας αγορές και το είδαμε αυτό το πράγμα. Έτσι λοιπόν και τώρα νομίζω πως ήρθε η καινούργια ευκαιρία για την περιοχή του Ρεοκάστρου, που το άξονας Ρεοκάστρου και Ευόσμου
μπορεί να προσφέρει τα πάντα και σε πολύ καλές τιμές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μίλησα λίγο παραπάνω, αλλά ήταν η σκέψη που ήθελα να της πω. Συγχαρητήρια, Πρόεδρε. Πραγματικά κάνετε κάτι καλά, Πρόεδρε, για να έχετε τόσο κόσμο εδώ και όντως ο κύριος Κλώβουλος έχει δίκιο. Έχετε κόσμο ακριβώς μετά τις εκλογές. Συγχαρητήρια, θα πείτε κάτι άλλο, θα κόψετε την πίτα. Εγώ θα μοιράσουμε σε όλους βασιλοπιτάκια. Έχουμε ένα καλάθι πολύ ωραίο για δώρο. Την πίτα την ευλόγηση του Πάση είναι μόνο για το ΔΣ όπως κάθε χρόνο. Ναι, έχουμε και ένα δώρο ακόμα. Είναι από το JNG, το Κέντρο Αισθητικής Ωρεοκάστρου. Είναι μια περιποίηση, σωστά τα λέω, είναι μια περιποίηση. Όποιος το κερδίσει να το βρει και το καλάθι. Και εδώ πέρα για τη μεγάλη βασιλόπιτα που θα είναι για τα μέλη του εμπορίου, είναι του συλλόγου, είναι ένα φιγουρί, πάντα ευγενική χορηγία από την κυρία Βιολέτα Λαζαρίδη από τον Λαβή. Να ευχαριστήσω και το Ρόγκα 24, πάντα μας στηρίζει για να έρθει για τη διάβολη και τη στήριξη της παρουσίας. Ευχαριστούμε.